Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα δούμε πώς θα φτιάξουμε τσάρκλο. Ένα προσάναμα. Τα τσάρκλο είναι κάτι σαν το κάρβουνο, αλλά αυτή τη φορά αντί με ξύλο, με ύφασμα. 100% βαβακερό. Για τη δημιουργία τους θα χρειαστούμε ένα ντενεκεδάκι, το οποίο θα έχουμε ανοίξει μία τρύπα. Πάμε να ανάψουμε μια φωτιά. Εδώ πέρα είναι το άλλο το κινητό. Ανάψαμε τη φωτιά μας. Και τώρα θα τοποθετήσουμε το ντενεκεδάκι από πάνω. Ξαναλέμε, πρέπει να είναι 100% βαβακερά τα υφάσματα και στο ντενεκεδάκι ανοίγουν μια τρύπα. Όσο η φωτιά έχει, να πω και κάποια πράγματα για την όλη κατασκευή. Τώρα εγώ δεν μπορώ να διακρίνω το ντενεκεδάκι, αλλά να σας πω ότι μέσα από την τρύπα κατά τη διάρκεια της διαδικασίας θα πρέπει να βγαίνει καπνός και ίσως φλόγα. Δεν θα σταματήσουμε τη διαδικασία μέχρι να σταματήσουν αυτά τα δύο. Αυτή τη στιγμή εγώ δεν μπορώ να το διακρίνω, οπότε υποθέτουμε περίπου. Αυτό. Λοιπόν, κατάφερα να βγάλω το ντενεκεδάκι, να το απομονώσω. Τώρα πιο καλό αυτό το πλάνο με την κάμερα, αλλά τώρα αυτό θα ήταν λίγο επικίνδυνο. Εδώ πέρα δεν διακρίνεται. Εγώ μπορώ να το διακρίνω ότι βγάζει τέτοιον καπνό από μέσα. Να του και το ντενεκεδάκι. Έχει πλέον μαυρίσει προφανώς. Άμα παρατηρούμε, δεν ξέρω αν το δείχνει. Από μέσα φαίνεται κάτι σαν μαύρο, όχι στάχτη. Είναι λογικά τα σάρκλο που έχουν γίνει μαύρα. Λοιπόν, τώρα περιμένουμε να κρυώσει λίγο και μόλις κρυώσει το ανοίγουμε. Λοιπόν, έχει πλέον κρυώσει και τώρα θα δούμε αν έχει γίνει αυτό που περιμένουμε. Προφανώς και θα έχει μακώσει τώρα. Ωραία. Να τα σάρκλο. Είναι καρβουνιασμένο ύφασμα και την ίδια χρησιμότητα που έχει το κάρβουνο έχει και το τσάρκλοθ για πιο light καταστάσεις βέβαια. Άμα το τραβήξουμε θρηματίζεται σαν κάρβουνο. Είναι για προσάναμα. Πολύ καλό που έχει να κάνει μια επίδειξη. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κατά like με γραφή και μια κοινοποίηση. Χαίρετε.